Καλώς ήρθατε σε ένα συναρπαστικό ταξίδι μέσα στον ξεχασμένο κόσμο των αρχαίων πολιτισμών, όπου χαμένοι ναοί, θαμμένες πόλεις και αδύναμα μνημεία αποκαλύπτουν σταδιακά τα μυστικά τους. Για αιώνες, αυτά τα ακατανόητα μυστήρια παραμένουν κρυμμένα κάτω από πυκνές ζούγκλες, απέραντες έρημους και ακατάβλητα βουνά, και τώρα οι τελευταίες αποκαλύψεις αρχίζουν να βγάζουν στο φως το αδιανόητο. Τα εξαιρετικά αυτά μέρη, τόσο μοναδικά όσο και ενιγματικά, αμφισβητούν όσα θεωρούσαμε σίγουρα για την αρχαία εποχή. Μερικές από τις πιο πρόσφατες ανακαλύψεις έχουν αφήσει ακόμη και τους πιο έμπειρους αρχαιολόγους αβοήτη, αναζητώντας εξηγήσεις και απαντήσεις σε ερωτήματα που φαινόταν ακατόρθωτα. Συνεχίστε να παρακολουθείτε μέχρι το τέλος, διότι κάθε νέο προορισμό που θα παρουσιάσουμε αποδεικνύεται πιο εκπληκτικό από το προηγούμενο, προκαλώντας το μυαλό να ταξιδεύει ακόμη πιο βαθιά στα βάθη του παρελθόντος. Οι πυραμίδες του Γκίζα θεωρούνται ανάμεσα στα πιο σπουδαία αρχιτεκτονικά κατορθώματα της ανθρώπινης ιστορίας. Χτισμένες πριν από περίπου 4.500 χρόνια ως μεγαλοπρεπή μνήματα για τους αρχαίους Αιγυπτιακούς Φαραώ, παραμένουν ένα από τα πιο μελετημένα και μύστηρα έργα κατασκευής που έχουν αναλυφθεί ποτέ. Το συγκρότημα περιλαμβάνει 3 κύριες πυραμίδες. Η Μεγάλη Πυραμίδα του Χουφού, αρχικά, υψωνόταν περίπου στο 146 μέτρα. Ήταν κατασκευασμένη από πάνω από 2 εκατομμύρια πέτρινους τούβλους, καθένας από τους οποίους ζυγίζει μεταξύ περίπου 1 και 8 δεκάτων τόνων και 13 και 6 δεκάτων τόνων. Αυτά τα τεράστια μπλοκ τοποθετήθηκαν με εντυπωσιακή ακρίβεια. Ένα κατασκευαστικό επίτευγμα που ακόμη σήμερα εξηγείται μόνο εν μέρει από τη σύγχρονη επιστήμη. Αρχικά, οι επιφάνειες των πυραμίδων καλύπτονταν με γυαλιστό λευκό ασβεστολιθικό πέτρωμα, το οποίο αντανακλούσε το φως του ήλιου σαν ένας τεράστιος καθρέφτης που λάμπει πάνω στην έρημο. Η ευθυγράμμιση των πλευρών των πυραμίδων με τις 4 βασικές κατευθύνσεις αποδεικνύει την προχωρημένη γνώση των Αιγυπτίων στα μαθηματικά και την αστρονομία. Ένα επίπεδο ακρίβειας που οι σύγχρονοι μηχανικοί εξακολουθούν να θεωρούν αξιοσημείωτο. Για χιλιάδες χρόνια, αντέχοντας τα σκληρά ανέμους της ερήμου, οι πυραμίδες του Γκίζα συμβολίζουν την αντοχή, τη δημιουργικότητα και την οργανωτική ικανότητα του αρχαίου Αιγυπτιακού πολιτισμού. Σήμερα, προσελκύουν εκατομμύρια επισκέπτες κάθε χρόνο, προσφέροντας ένα διαχρονικό ταξίδι στην εξαιρετική φαντασία και την τεχνογνωσία του ανθρώπινου είδους. Η Τεοτιουακάν είναι μία από τις μεγαλύτερες αρχαίες πόλεις των Αμερικών. Ιδρύθηκε πριν από 2.000 χρόνια και κάποτε έσπευδε σε πληθυσμό που εκτιμάται σε πάνω από 100.000 ανθρώπους, καθιστώντας την μία από τις μεγαλύτερες πόλεις του πλανήτη στη μέγιστη ακμή της. Η κεντρική οδός της πόλης εκτείνεται περίπου 3,2 χιλιόμετρα, οδηγώντας κατευθείαν προς την πυραμίδα του ήλιου, η οποία υψώνεται σε περίπου 65,8 μέτρα, καθιστώντας την μία από τις μεγαλύτερες πυραμίδες του αρχαίου κόσμου. Πιλσίων, η πυραμίδα της Σελήνης φτάνει σε ύψος περίπου 42,7 μέτρα, δημιουργώντας έναν τέλειο άξονα που αποκαλύπτεται τον εξελιγμένο αστικό σχεδιασμό της Τεοτιουακάν. Τα τείχη της πόλης ήταν διακοσμημένα με πολύχρωμα τοιχογραφίες που απεικόνιζαν μύθους και τελετές, αποδεικνύοντας ότι δεν ήταν μόνο ένα πολιτικό κέντρο, αλλά και ένας πολιτιστικός και θρησκευτικός κόμβος. Οι τοιχογραφίες παρουσίαζαν θεούς, ηρωικές μάχες και καθημερινές σκηνές, δείχνοντας την πλούσια μυθολογία και την έντονη λατρευτική ζωή των κατοίκων. Η αρχιτεκτονική της πόλης συνδύαζε γεωμετρική ακρίβεια με αστρονομικές ευθυγραμμίσεις, ενσωματώνοντας την κοσμική φιλοσοφία του αρχαίου μεσοαμερικανικού πολιτισμού. Σήμερα, η Τεοτιουακάν παραμένει ζωντανή μαρτυρία της τεχνικής δεξιοτεχνίας, της αστικής όρασης και της κοσμικής κοσμοθεωρίας του αρχαίου μεσοαμερικανικού πολιτισμού. Η Τσίτσεν Ιτζά αποτελεί μία από τις πιο διάσημες αρχαίες πόλεις του πολιτισμού των Μάγια, η οποία βρίσκεται στη Χερσόνησο Γιουκατάν του Μεξικού. Η πόλη χτίστηκε περίπου στον 9ο αιώνα μετά Χριστόν και εκείνη την εποχή λειτουργούσε ως κεντρικό πολιτικό, θρησκευτικό και οικονομικό κέντρο της περιοχής. Το πιο εμβληματικό μνημείο είναι η πυραμίδα El Castillo, γνωστή επίσης ως ο ναός του Κουκουλκάν, η οποία υψώνεται περίπου 330 μέτρων και διαθέτει 365 σκαλοπάτια,
αντιπροσωπεύοντας έτσι τις 3.065 ημέρες του ηλιακού ημερολογίου. Στο ίδιο συγκρότημα βρίσκεται το μεγαλύτερο αρχαίο γήπεδο μπάλας στις Αμερικές, με μήκος περίπου 168 μέτρα, όπου πραγματοποιούνταν τελετουργικά και τελεματικές παρτίδες που αντικατοπτρίζουν τις βαθιές πνευματικές πεποιθήσεις των Μάγια. Η αρχιτεκτονική διάταξη αποκαλύπτει εξειδικευμένη γνώση της αστρονομίας, καθώς κατά τη διάρκεια των νεαρινούς και φθινοπορεινούς ησημεριών, η σκιά που πέφτει πάνω στα σκαλοπάπια της Ελκαστίγιο δημιουργεί την ψευδαίσθηση ενός τεράστιου φίδιου που κατεβαίνει τη σχήμα της πυραμίδας. Κατά την άφιξη του ηλίου στις καθορισμένες ημερομηνίες, η σκιά του ηλιακού φωτός κυλά ακριβώς κατά μήκος των κλιμάκων, δημιουργώντας μια εντυπωσιακή οπτική εντύπωση που ενισχύει το μυστήριο της τοπικής μυθολογίας. Επιπλέον, ναοί, παρατηρητήρια και δομές από ασβεστόλιθο κατασκευάστηκαν με αξιοσημείωτη ακρίβεια, επιδεικνύοντας τις μαθηματικές ικανότητες και την οργανωμένη κοινωνία των Μάγια. Η χρήση του ασβεστολιθικού πετρώματος, η ευθυγράμμιση των δομών με τα αστέρια και η προσεκτική τοποθέτηση κάθε πέτρας αποδεικνύουν μια πολιτισμική υπεροχή που ξεπέρασε το χρόνο. Η εντυπωσιακή αυτή τοποθεσία, με τις ευρείες πλατείες και τα περίπλοκα μονοπάτια, μαγεύει το μυαλό του ταξιδιώτη, προκαλώντας μια αίσθηση σύνδεσης με το παρελθόν. Σήμερα, οι επισκέπτες που διασχίζουν αυτό το εκτενές χώρο μπορούν να θαυμάσουν την εντυπωσιακή μνημειακή αρχιτεκτονική, ενώ ταυτόχρονα φαντάζονται πώς οι Μάγια ενσωμάτωσαν την αστρονομία, τη θρησκεία και την πολιτική εξουσία σε μια ακμάζουσα πόλη, δημιουργώντας ένα μοναδικό σύμπλεγμα γνώσης, πνευματικότητας και δύναμης. Πέτρα. Χαραγμένη απευθείας στα κόκκινα αμόλυνα βράχια της Ιορδανίας, η πέτρα στέκεται ως εντυπωσιακό μνημείο της δημιουργικότητας και της μηχανικής των Ναβατέων, που δημιουργήθηκε πριν από περισσότερα από 2.000 χρόνια. Η κύρια είσοδος οδηγεί τους επισκέπτες μέσα από ένα στενό φαράγγι που εκτείνεται σχεδόν 1,2 χιλιόμετρα, περιτριγυρισμένο από επιβλητικούς βράχους που υψώνονται περίπου 79 μέτρα, δημιουργώντας την αίσθηση ότι διασχίζεται μια τεράστια πύλη προς έναν κρυφό κόσμο. Η αρχιτεκτονική της πέτρας ξεχωρίζει για τις μεγαλοπρεπείς πρόσωψεις της που έχουν σκαλιστεί με λεπτομέρεια από το ίδιο το βράχο, με πολλά κτίρια να υψώνονται περίπου 40 μέτρα, αποδεικνύοντας έναν εξαιρετικό συνδυασμό καλλιτεχνικής φινέτσας και αρχαίας κατασκευαστικής δεξιότητας. Πέρα από μια απλή εγκατάσταση, η πέτρα ήταν κάποτε ζωντανό εμπορικό κέντρο, στρατηγικά τοποθετημένο πάνω στις διαδρομές των καραβανιών που συνέδεαν την Αραβική Χερσόνησο με τη Μεσόγειο, ενισχύοντας τους Ναβατέους σε μια πλούσια και ισχυρή πολιτιστική αυτοκρατορία. Σύνθετα υδραυλικά συστήματα, που περιλαμβάνουν κανάλια και δεξαμενές, σχεδιάστηκαν για τη συγκράτηση του σπάνιου νερού της έρημου, αποδεικνύοντας την εξαιρετική προσαρμοστικότητα του ανθρώπου σε ένα άγριο περιβάλλον. Οι καναλιώδεις δομές, που εκχυλίζονταν από την πέτρα, μοιράζονταν το πολύτιμο υγρό σε όλα τα τμήματα της πόλης, ενώ οι δεξαμενές αποθήκευαν ένα σημαντικό απόθεμα για τις ξηρές περιόδους. Η θέση της πέτρας, σε ένα φυσικό φράγμα ανάμεσα σε δύο μεγάλες οροσειρές, της επέτρεψε να ελέγχει τις εμπορικές πορείες και να προσφέρει προστασία στους κατοίκους της. Σήμερα, η πέτρα συνεχίζει να προσελκύει εκατομμύρια επισκέπτες και ερευνητές, όχι μόνο ως αρχαιολογικός θησαυρός, αλλά και ως σύμβολο της ανθρώπινης ευφυΐας και αντοχής απέναντι στη φύση. Η εντυπωσιακή κλίμαση που δημιουργείται από την έντονη αντίθεση του κόκκινου βράχου με τις σκιές των σπηλαίων προσδίδει στην περιοχή μια αίσθηση μυστικότητας που συναρπάζει κάθε επισκέπτη. Ματσού Πίτσου, η αρχαία πόλη του πολιτισμού των Ίνκα, που στέκεται ψηλά στις Άνδεις του Περού, χτίστηκε τον 500ο αιώνα και ξαναανακαλύφθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα. Σε υψόμετρο περίπου 2.408 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, το σύμπλεγμα κατασκευάστηκε από τεράστιους λίθινους τούβλους που ταιριάζουν με τέτοια ακρίβεια ώστε να μην απαιτείται σμάρτη, αποδεικνύοντας τις ανεπτυγμένες τεχνικές οικοδομής των Ίνκα. Οι λίθοι, κομμένοι με τέτοιο τρόπο ώστε να συγκροτούν ακριβείς γωνίες, δείχνουν την ικανότητα των Ίνκα να μεταμορφώνουν ακατέργαστο βράχο σε αδιαπέραστη κατασκευή. Κάθε σκαλοπάτι, κάθε πλατφόρμα φαίνεται να στέλνει έναν ψίθυρο του παρελθόντος, ενώ οι στενές δρόμοι οδηγούν σε κρυφά δωμάτια που κάποτε φιλοξενούσαν ιερείς και ηγεμόνες.
Η θέα από το σύνολο της πόλης προσφέρει πανοραμική εικόνα των βουνών, της πυκνής οστέας και των κατεβασμένων κοιλάδων, δημιουργώντας αίσθηση απόκοσμης ηρεμίας. Το συγκρότημα εκτείνεται σχεδόν 13 τετραγωνικά χιλιόμετρα και περιλαμβάνει υψίπεδα, πλατείες και τελετουργικά κτίρια, όλα σχεδιασμένα σε αρμονία με το τραχύ τοπίο του βουνού. Οι πλατιά αγροτικές σκαλοπάτια όχι μόνο ενίσχυσαν το έδαφος, αλλά και υποστήριξαν βιώσιμες γεωργικές πρακτικές που ήταν ζωτικής σημασίας για την καθημερινή ζωή των Ίνκα. Η ενσωμάτωση των γεωργικών σκαλοπατιών μέσα στο ολόκληρο τοπογραφικό σχέδιο αποδεικνύει την ολιστική φιλοσοφία των Ίνκα, όπου η ανθρώπινη δραστηριότητα ενσωματώνεται αρμονικά στη φύση. Οι υδραυλικές δομές, όπως τα υπογείωση κανάλια και οι τεχνητές πηγές, επιτρέπουν την άρδευση των σκαλοπατιών ακόμη και σε εποχές ξηρασίας, διασφαλίζοντας την σταθερότητα των καλλιεργειών. Ένα εξελιγμένο σύστημα διαχείρισης νερού, με κανάλια και τεχνητές πηγές, εξασφάλιζε συνεχείς παροχές υδάτινων πόρων, αποτυπώνοντας βαθιά γνώση της υδραυλικής. Το 1983, η Ματσού Πίτσου αναγνωρίστηκε ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και σήμερα αποτελεί ένα από τα πιο επισκέψιμα μνημεία της Νότιας Αμερικής. Η διαχρονική της παρουσία δείχνει την ανθρώπινη προσαρμοστικότητα σε ακραία περιβάλλοντα και την μεγαλοπρέπεια του πολιτισμού των Ίνκα. Τα σπήλαια Άτζαντα και Έλορα αποτελούν δύο μοναδικά σύνολα σκαλιστών σπηλαίων στην Ινδία, δημιουργημένα απευθείας μέσα σε απόκρημνα βασάλτινου με τη τεχνοτροπία των αρχαίων τεχνητών πριν από 2.000 χρόνια και αποτελούν έναν σπάνιο συνδυασμό θρησκείας, τέχνης και αρχαίας μηχανικής. Στο σύμπλεγμα της Άτζαντα, οι εσωτερικοί τοίχοι καλύπτονται από εντυπωσιακές τοιχογραφίες που απεικονίζουν τη ζωή και τις πεποιθήσεις του Βουδισμού, ζωγραφισμένες με μεταλλικές χρωστικές που διατήρησαν την έντονη απόχρωσή τους για πολλούς αιώνες, αποδεικνύοντας την ανθεκτικότητα και την επιδεξιότητα των αρχαίων χειροτεχνών. Η Έλορα ξεχωρίζει με περισσότερες από 30 σπηλιές που σκαλίστηκαν μεταξύ του 5ου και του 10ου αιώνα, περιλαμβάνοντας έναν τεράστιο μοναδικό ναό που σκαλίστηκε από ένα ενιαίο βράχο, υψόμετρο περίπου 30 μέτρα, καθιστώντας τον έναν από τους μεγαλύτερους σκαλιστούς σπηλαιοσχηματισμούς παγκοσμίως. Η ολόκληρη κατασκευή ολοκληρώθηκε χωρίς τη χρήση τούβλων ή σκυροδέματος, βασιζόμενη αποκλειστικά στην χειρονακτική εργασία της σκαλίωσης και της γλυπτικής του σκληρού βασάλτινου, ένα επίτευγμα επιμονής και τεχνικής αριστείας. Το σύμπλεγμα της Έλορα σχεδιάστηκε με διαδρόμους, κύονες και γλυπτά που απεικονίζουν μύθους, θρησκευτικά θέματα και φιλοσοφικές ιδέες, αντανακλώντας τη πλούσια ποικιλομορφία των αρχαίων Ινδικών πεποιθήσεων. Τα γλυπτά και οι κύονες είναι τόσο ακριβή και ισορροπημένα, που οι αρχαιολόγοι συχνά τα συγκρίνουν με τις σύγχρονες αρχιτεκτονικές τεχνικές. Μαζί, η Άτζαντα και η Έλορα λειτουργούν ως ζωντανά μουσεία του Ινδικού πολιτισμού, αναγνωρισμένα ως τοποθετημένα ως παγκόσμια κληρονομιά UNESCO, προσελκύοντας εκατομμύρια επισκέπτες ετησίως. Η Οξμάλ αποτελεί μία από τις πιο σημαντικές αρχαίες πόλεις των Μάγια, στρατολογημένη στην Χερσόνησο του Γιουκατάν του Μεξικού και ξεχωρίζει για την εκλεπτισμένη αρχιτεκτονική της και τον προχωρημένο αστικό σχεδιασμό της. Η θέση της, στην καρδιά της Χερσόνησου, προσφέρει στρατηγική θέα σε γύρω δάση και λόφους, ενώ το δικτυωτό σύστημα δρόμων και πλατιών αποκαλύπτει ένα σχέδιο που σχεδιάστηκε για να εξυπηρετεί τόσο διοικητικές όσο και θρησκευτικές ανάγκες. Η πυραμίδα του Μάγου, το πιο εμβληματικό ορόσημο της Οξμάλ, υψώνεται περίπου 35 μέτρα, παρουσιάζοντας ένα μοναδικό οβάλ σχήμα που σπάνια εμφανίζεται σε άλλες περιοχές του κόσμου των Μάγια. Το παλάτι του κυβερνήτη εντυπωσιάζει με το σχεδόν 100 μέτρα μήκος του, κατασκευασμένο από προσεκτικά κομμένα πέτρινα μπλοκ και διακοσμημένο με λεπτομερείς ανάγλυφες που απεικονίζουν αστρονομικά σύμβολα και θρησκευτικές τελετές. Οι ανάγλυφοι, γεμάτοι από σύμβολα του ήλιου, της σελήνης και των πλανητών, λειτουργούσαν όχι μόνο ως διακοσμητικά στοιχεία, αλλά και ως αστρονομικά ημερολόγια που βοηθούσαν τους ιερείς να καθορίζουν τις σημαντικές ημερομηνίες των εορτών. Η προσοχή στη λεπτομέρεια των λίθων, οι ακριβείς γεωμετρικές αναλογίες και η προσαρμογή στο κλίμα αποδεικνύουν το υψηλό επίπεδο τεχνικής γνώσης των Μάγια. Το 1996,
η Οξμάλ καταχωρήθηκε ως Μνημείο Παγκόσμιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς της UNESCO και η διεθνής αυτή αναγνώριση ενισχύει τη σημασία της προστασίας του χώρου, εξασφαλίζοντας πόρους για τη διατήρηση των αρχαίων δομών και την έρευνα των μυστικών που κρύβουν. Η Οξμάλ συνεχίζει να στέκεται ως απόδειξη της αρχιτεκτονικής δεξιοτεχνίας των Μάγια και της υψηλής πολυπλοκότητας των δημιουργών της. Οι γραμμές Νάσκα αποτελούν ένα από τα πιο εντυπωσιακά αρχαιολογικά θαύματα του πλανήτη, εκτεταμένες σε μια έκταση που ξεπερνά τα 725 τετραγωνικά χιλιόμετρα στην ανοιγόχωρη έρημο του Νότιου Περού. Η δημιουργία τους χρονολογείται μεταξύ του 500ου πριν από την Κοινή Εποχή και του 500ου μετά την Κοινή Εποχή, σχηματίζοντας ένα σύστημα που περιλαμβάνει περισσότερα από 300 τεράστια σχέδια, ανάμεσα στα οποία ξεχωρίζουν ευθείες γραμμές, γεωμετρικές μορφές και απεικονίσεις ζώων, τα οποία γίνονται ορατά μόνο από την προοπτική του αέρα. Κάποιες από τις μεγαλύτερες εικόνες εκτείνονται σε μήκος που υπερβαίνει τα 800 μέτρα, ενώ πολλές από τις ευθείες γραμμές διασχίζουν τον κόκκινο έρημο χώρο για πολλούς χιλιόμετρα, σχεδιάζοντας ατέλειωτες διαδρομές στο έδαφος. Οι ερευνητές πιστεύουν ότι οι Νάσκα κατόρθωσαν αυτό το επίτευγμα αφαιρώντας την πιο σκοτεινή στρώση του χαλιού, αποκαλύπτοντας έτσι το ανοιχτόχρωμο έδαφος που βρίσκεται κάτω, δημιουργώντας ένα έντονο αντιθέμενο χρώμα που διαρκεί ακόμη και σήμερα μετά από 1000 χρονιές. Παρά το σκληρό έρημο κλίμα, όπου οι θερμοκρασίες κατά τη διάρκεια της ημέρας μπορούν να φτάσουν στους 38 βαθμούς Κελσίου, πολλά από τα σχέδια διατηρούνται με ακρίβεια, διατηρώντας την οξύτητα και τη συμμετρία τους. Οι απεικονίσεις περιλαμβάνουν πουλιά, ψάρια, μαϊμούδες και στιλιζημένες ανθρώπινες μορφές, αποδεικνύοντας την αφηρημένη σκέψη και την οργανωτική δεξιότητα του πολιτισμού των Νάσκα. Οι μελετητές προτείνουν ότι οι γραμμές ενδέχεται να είχαν θρησκευτική σημασία, λειτουργώντας ως μέρος τελετουργιών, ή ενδεχομένως να σχετίζονταν με αστρονομικές παρατηρήσεις ή τελετές που σχετίζονταν με τη βροχή σε αυτό το ξηρό περιβάλλον. Σήμερα, οι γραμμές Νάσκα έχουν καταχωριστεί ως Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς της UNESCO, προσελκύοντας ταξιδιώτες, ερευνητές και επιστήμονες, οι οποίοι επιδιώκουν να εξερευνήσουν ένα από τα μεγαλύτερα ενίγματα της ανθρώπινης ιστορίας. Τα τεράστια αγάλματα της Πασχαλινίστης, γνωστά ως Μοάι, δημιουργήθηκαν κυρίως από συμπαγή ηφαιστειακή τσόφια. Το μέσο ύψος τους είναι περίπου 4 μέτρα, ενώ κάποια φτάνουν μέχρι και 10 μέτρα και ζυγίζουν περισσότερο από 79.800 κιλά. Το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό είναι ότι η πλειονότητα των ΜΟΕ τοποθετήθηκε πάνω σε πέτρινες πλατφόρμες, τις λεγόμενες αχού, σχηματίζοντας τελετουργικά συστήματα στενά συνδεδεμένα με την πολιτιστική και πνευματική ζωή των κατοίκων. Αρχαιολογικές έρευνες δείχνουν ότι τα αγάλματα μεταφέρθηκαν από τα ορυχεία με ευφυείς τεχνικές, πιθανώς με σκοινιά και καλά συντονισμένες ομάδες που τα έσυραν διανύοντας πολλούς χιλιόμετρα. Τα χαρακτηριστικά τους, όπως τα εκτεταμένα μύτη, οι τετράγωνες γνάθη και οι βαθιές οφθαλμοτρύπες, αποκαλύπτουν την ακρίβεια των αρχαίων γλυπτικών δεξιοτήτων, ενώ ταυτόχρονα συμβολίζουν την εξουσία των προγόνων και την ηγεσία των φυλών. Κάθε αχού λειτουργούσε ως κεντρικός τόπος συγκέντρωσης, όπου οι ντόκοι εκτελούσαν τελετές αφιερωμένες στους προγόνους, ενισχύοντας τη συλλογική ταυτότητα και τη σύνδεση με το πνευματικό πεδίο. Τα ΜΟΕ, ως φύλακες της μνήμης, έδωσαν μια σταθερή οπτική παρουσία στην απομακρυσμένη τοποθεσία, υπενθυμίζοντας τη διαχρονική σημασία της παράδοσης. Η αμφεκτική παρουσία τους, με εκατοντάδες αγάλματα που έχουν επιβιώσει αιώνες από αλμυρούς αερούς της θάλασσας και σκληρές κλιματικές συνθήκες, τους έχει μετατρέψει σε εμβληματικά σύμβολα της ανθρώπινης εφευρετικότητας και αντοχής. Η μοναδική τους μορφή, με την έμφαση στην ευθεία γραμμή και τη γεωμετρική απλότητα, αντικατοπτρίζει τη βαθιά συνδεσιμότητα μεταξύ του ανθρώπου και της γης, ενώ η τεχνική κατασκευής τους αποδεικνύει την προχωρημένη γνώση των προγόνων στην εργασία με σκληρά υλικά. Το Σκάρα Μπρέι είναι ένα διατηρημένο νεολιθικό χωριό στο αρχιπέλαγος Όρκνη, στα βόρεια της Σκωτίας, που χρονολογείται περίπου 5.000 χρόνια πριν. Τα λιθικά σπίτια, στενά ενωμένα και συνδεδεμένα με στενούς διαδρόμους, δείχνουν την εντυπωσιακή οργάνωση της κοινότητας και τις υψηλές δεξιότητες κατασκευής των πρώτων κατοίκων. Οι πέτρες που σχηματίζουν τα σπίτια,
τοποθετούνται έτσι ώστε να προστατεύουν από τον ισχυρό ανοιξιάτικο άνεμο, αποδεικνύοντας τη σκέψη των κατασκευαστών. Στα εσωτερικά, οι αρχαιολόγοι βρήκαν λιθίνους κρεβάτι, εστίες και αποθηκευτικούς χώρους, όπου συνήθιζαν να φυλάσσουν σιτηρά και κούλια, προσφέροντας σαφή εικόνα της καθημερινής ζωής στην προϊστορική εποχή. Η διατήρηση του χώρου προσφέρει σήμερα μια άμεση ματιά στην προϊστορική ανθρώπινη ύπαρξη και αποτελεί αποδεικτικό της ανθρώπινης δημιουργικότητας και προσαρμοστικότητας στη φύση. Οι επιστήμονες σημειώνουν ότι η δομή των οικειών, με ενσωματωμένα κρεβάτια και μικρές αποθήκες, υποδηλώνει ένα κοινωνικό σύστημα αλληλεξάρτησης μεταξύ των μελών. Επιπλέον, η ύπαρξη κοινόχρηστων χώρων όπως οι εστίες δείχνει τη σημασία της συλλογικής συνύπαρξης και της κοινής διατροφής. Το Skara Brae παραμένει ένα ζωντανό μνημείο που μαγνητίζει ερευνητές και επισκέπτες, προσφέροντας σπάνια ευκαιρία να δούμε πώς οι πρώτοι άνθρωποι έζησαν, εργάστηκαν και εξελίχθηκαν σε ένα περιβάλλον που απαιτούσε συνεχή προσαρμογή. Το Σαξάιου Αμάν είναι ένα τεράστιο φρούριο από ασβεστόλιθο, κατασκευασμένο τον 5ο αιώνα από την αυτοκρατορία των Ίνκα, το οποίο διαθέτει άμυνας με τείχη φτιαγμένα από μεγάλα λιθόστρωτα που ζυγίζουν έως περίπου 181 τόνους. Τα τείχη είναι τοποθετημένα με τέτοια ακρίβεια που ούτε ένα φύλλο χαρτιού μπορεί να περάσει ανάμεσά τους. Το τείχος υψώνεται περίπου 6 μέτρα, οργανωμένο σε 3 επίπεδες όροφους. Εκτείνεται σχεδόν 610 μέτρα, σχηματίζοντας μία από τις πιο εντυπωσιακές αμυντικές δομές στα Άνδης. Η τοποθεσία του, πάνω από 3.658 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, προσφέρει πανοραμική θέα προς την πόλη του Κούσκο, αποδεικνύοντας τη στρατηγική χρήση του τοπίου και της αρχιτεκτονικής από τους Ίνκα. Εκτός από τον στρατιωτικό του ρόλο, το Σαξάιου Αμάν χρησιμεύει και ως κέντρο τελετών για σημαντικά θρησκευτικά τελετουργικά, συνδυάζοντας έτσι την άμυνα με το πνευματικό στοιχείο. Με τα τεράστια πέτρινα μπλοκ, την ακριβή κατασκευή και τη μνημειώδη κλίμακά του, το Σαξάιου Αμάν παραμένει ένας από τους πιο εντυπωσιακούς αρχαιολογικούς χώρους της Νότιας Αμερικής και ένα διαρκές σύμβολο της ευφυΐας των Ίνκα. Οι 3 όροφοι, γνωστοί ως βηματιστικά επίπεδα, ενισχύουν τη δομή, ενώ κάθε όροφος περιέχει πλατφόρμες όπου οι Ίνκας εκτελούσαν τελετές και λειτουργούσαν ως θέσεις παρατήρησης για τον έλεγχο των πεζοδρόμων γύρω από το Κούσκο. Η θέση του, πάνω από 3.658 μέτρα, προσφέρει άμεση θέα σε όλες τις κύριες οδικές διαδρομές, καθιστώντας το κεντρικό σημείο ελέγχου για την άμυνα της πρωτεύουσας. Τα τεράστια πετρώματα, τοποθετημένα χωρίς τσιμέντο, αποδεικνύουν την εξαιρετική τεχνογνωσία των Ίνκα στην κατασκευή και τη μεταφορά βαρύ φορτίου. Τίκαλ, η καρδιά του πολιτισμού των Μάγια, ήταν μια αρχαία πόλη που εδράστηκε στη βόρεια περιοχή της Γουατεμάλα. Η ιστορική της περίοδος εκτείνεται από την 4η αιώνα π.Χ. μέχρι τον 9ο αιώνα μετά Χριστόν και κατά τη διάρκεια αυτής της μακράς χρονικής έκτασης η πόλη έφτασε στην ακμέ της, φιλοξενώντας δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους. Οι ασβεστολιθικές πυραμίδες της Τίκαλ αποτελούν τα πιο εμβηρηματικά κτίρια του αρχαίου κόσμου. Ένας εντυπωσιακός ναός υψώνεται σχεδόν 70 μέτρα, όσα αντιστοιχούν περίπου στο ύψος ενός κτηρίου με 20 ορόφους. Το εκτενές σύμπλεγμα περιλαμβάνει ευρύχωρες πλατείες, μεγαλοπρεπή ναούς και εντυπωσιακά παλάτια, όλα τακτοποιημένα με προσεγμένη αστική δομή που αποκαλύπτει την εξαιρετική οργανωτική και τεχνική ικανότητα των Μάγια. Πέρα από τη θρησκευτική του σημασία, αυτά τα αρχιτεκτονικά αριστουργήματα λειτουργούσαν επίσης ως κέντρα πολιτικής εξουσίας, εμπορικής δραστηριότητας και πολιτιστικής ανταλλαγής, ενσωματώνοντας το Τίκαλ σε ένα ευρύτερο δίκτυο που συνδέεται με ολόκληρη τη μεσοαμερικανική περιοχή. Η πόλη περιβάλλεται από πυκνό τροπικό δάσος, το οποίο της παρήχε άφθονα φυσικά αποθέματα, όπως ξύλο, φρούτα και πολύτιμους σπόρους, τους οποίους η κοινωνία εκμεταλλεύτηκε για αιωνιές. Η εξάρτηση από το περιβάλλον αυτό της επέτρεψε να διατηρήσει την ευημερία της για πολλούς αιώνες. Η αρχιτεκτονική των πυραμίδων, χτισμένη με ακριβή τοποθέτηση τεμαχίων ασβεστίου, δείχνει την ικανότητα των Μάγια να σχεδιάζουν και να υλοποιούν μεγάλες κατασκευές χωρίς τη χρήση σιδηροπυρήνα, βασιζόμενοι στην ανθρώπινη εργατική δύναμη και στις γνώσεις αστρονομίας. Επιπλέον,
Το σύστημα αποστράγγισης των πλατιών επέτρεπε την απομάκρυνση των υδάτων της βροχής, διασφαλίζοντας τη σταθερότητα των κτηρίων. Σήμερα, το Τίκαλ έχει καταγραφεί ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και παραμένει ζωντανό αποδεικτικό της δημιουργικότητας, της καινοτομίας και της δύναμης ενός από τους πιο λαμπρούς πολιτισμούς της αρχαίας Αμερικής. Η Δελφή ήταν ένα από τα πιο καθοριστικά θρησκευτικά και πολιτικά κέντρα της αρχαίας Ελλάδας. Χτισμένο στις πλαγιές του ορεινού όγκου Παρνασσού, περίπου σε ύψος 1737 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Στην αρχαιότητα θεωρούνταν το κέντρο του ελληνικού κόσμου, όπου λάτρευε ο θεός Απόλλων και όπου οι προφητείες της μαντικής πυθίας καθορίζουν τις αποφάσεις βασιλέων και ηγετών. Οι επισκέπτες των Δελφών μπορούν να θαυμάσουν το ναό του Απόλλωνα που χτίστηκε στην 4η αιώνα π.Χ. με ξυλουργημένες μάρμαρες κολόνες που παραμένουν ακλόνητες για χιλιάδες χρόνια, προσφέροντας μια εντύπωση αντοχής και μεγαλοπρέπειας. Δίπλα στο ναό υπάρχει το αρχαίο στάδιο, το οποίο δημιουργήθηκε περίπου στην 5η αιώνα π.Χ. και είχε χωρητικότητα για χιλιάδες θεατές, αποδεικνύοντας τη σημασία που έδιναν οι Έλληνες στο Σπαρτατέμα πτάθλημα και στις ετήσιες εορτές. Το θέατρο των Βελφών, το οποίο μπόρε να φιλοξενήσει περίπου 5.000 ανθρώπους, ήταν τοποθετημένο σε υψόμετρο που επέτρεψε στο κοινό να απολαμβάνει τις παραστάσεις, ενώ ταυτόχρονα παρήχε μια πανοραμική θέα στη βαθιά κοιλάδα κάτω από το βουνό. Η τοποθέτηση αυτή ενίσχυε το αίσθημα θεάματος και έντασης, συνδέοντας το ανθρώπινο δρόμενο με τη θεϊκή φύση του τόπου. Η Βελφή δεν είναι απλώς μια αρχαιολογική τοποθεσία. Αποτελεί ένα ζωντανό μνημείο της σοφίας, των πεποιθήσεων και της αρχιτεκτονικής τέχνης ενός πολιτισμού που έθεσε τα θεμέλια για αξίες που εξακολουθούν να αναγνωρίζονται και να σεβαστούν στην σύγχρονη εποχή. Μέσα από τα ερείπια της, οι σύγχρονοι μπορούν να νιώσουν την ατμόσφαιρα της αρχαίας μυστηριώδους σοφίας, να ακούσουν την ηχό των προφητιών και να αντιληφθούν την διαχρονική σημασία του τόπου ως σύμβολο πολιτιστικού και πνευματικού κέντρου. Μία φορά, η τελετουργική πρωτεύουσα της Περσικής Αυτοκρατορίας, η Περσέπολη, ανεγέρθηκε τον 6ο αιώνα π.Χ. υπό την κυριαρχία του βασιλιά Δαρίου του Μεγάλου, αποτελώντας ζωντανό παράδειγμα της εξουσίας και της εξελιγμένης διοικητικής δομής μιας από τις πιο ισχυρές αυτοκρατορίες του αρχαίου κόσμου. Η τοποθεσία της υψώνεται πάνω σε μια πετρόκυλη πλατφόρμα που ξεπροβάλλει περίπου 15 μέτρα πάνω από την ευρύτερη πεδιάδα, εξασφαλίζοντας τόσο τη σταθερότητα όσο και την εντυπωσιακή παρουσία της βασιλικής εξουσίας. Το σύμπλεγμα εντυπωσιάζει με τις μεγαλοπρεπείς σκάλες που οδηγούν στη μεγάλη αίθουσα, όπου κατά τη διάρκεια επίσημων τελετών υποδέχονταν αποστολής από όλη την αυτοκρατορία. Οι παλάτιες, στηριζόμενες σε πέτρινους κύονες που αγγίζουν σχεδόν 20 μέτρα σε ύψος, διακοσμούνται με λεπτομερείς γλυπτικές απεικονίσεις φορτωτών, φόρων, πολεμιστών και ιερών ζώων. Τα ανάγλυφα στα τείχη αποτυπώνουν σκημές φορολογίας από μακρινούς λαούς, ενώ οι στήλες φέρουν σήματα ηλιακού ήλιου που συμβολίζουν το αιώνιο φως της βασιλείας. Η αρχιτεκτονική συνδυάζει στοιχεία του ζορδαντικού και του ισλαμικού στυλ, δημιουργώντας μια μοναδική αισθητική που διαπνέει το χώρο. Η ανασκαφή της δεκαετίας του χιλιετίας του 20ου τριού του 1930 αποκάλυψε τα κατεστραμμένα αλλά ακόμα έντονα διακοσμημένα τμήματα, προσφέροντας στους αρχαιολόγους πολύτιμα στοιχεία για την κοινωνική δομή και την οικονομική ισχύ της εποχής. Σήμερα, η Περσέπολη αναγνωρίζεται ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς UNESCO, προσελκύοντας επισκέπτες που επιδιώκουν να ζήσουν την μεγαλοπρέπεια του περσικού πολιτισμού χιλιάδες χρόνια πριν. Παλμύρα. Βρίσκεται στην άγρια Σαχρά του Συριού. Η Παλμύρα ήταν κάποτε ένας ζωτικός κόμβος εμπορίου που συνέδεε τη Μεσόγειο με την Περσία, λειτουργώντας ως αναπόσπαστο στάση για τα καμαράνια της Silk Road. Η μεγάλη κολονάδα, που εκτείνεται σχεδόν 1,1 χιλιόμετρα, αποτελεί ένα από τα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά της, με σειρές από επιβλητικούς πέτρινους κύονες που υψώνονται περίπου 18 μέτρα. Στο εσωτερικό της πόλης ξεχωρίζει ο ναός του Μπέλ, χτισμένος τον 1ο αιώνα, με τοίχους από άμμολιθο και αρχιτεκτονικά στοιχεία που συνδυάζουν ελληνικές, ρωμαϊκές
και ανατολικές επιρροές. Οι πρόσφατες συγκρούσεις προκάλεσαν σοβαρές ζημιές, αφήνοντας σημάδια στην κλίμακα των κολόνων και στους τοίχους του ναού, αλλά η ουσία της αρχιτεκτονικής παραμένει ανθεκτική. Παρά τις ζημιές, η Παλμύρα αναγνωρίζεται από την UNESCO ως παγκόσμια κληρονομιά, παραμένοντας ζωντανή απόδειξη της συγχώνευσης πολιτισμών μέσα σε μία αρχαία πόλη. Μοχέντζο-Ντάρο, τοποθετημένο στην κοιλάδα του ποταμού Ιντ, αποτελεί μία από τις πιο πρώιμες προγραμματισμένες πόλεις στην ανθρώπινη ιστορία, με χρονολογική καταγωγή περίπου στα 2.500 χρόνια πριν από την εποχή της κοινής μας 25ης αιώνας. Η πόλη ξεχωρίζει για το ορθογώνιο σχέδιο των δρόμων της, όπου οι κύριες λεωφόροι είχαν πλάτος περίπου 9 μέτρα, δημιουργώντας έτσι μια ισορροπημένη και προχωρημένη αστική δομή που ξεπέρασε τα πρότυπα της εποχής της. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του Μοχέντζο-Ντάρο ήταν το υπόγειο σύστημα αποχέτευσης, στο οποίο χιλιάδες μικρά κανάλια νερού διέδιδαν κατά μήκος των οδών και συνδεόντουσαν άμεσα με κάθε οικόπεδο, αποδεικνύοντας μια επίπεδη δημόσια υγιεινή και υποδομές που ήταν αρκετές γενιές μπροστά από τις τρέχουσες τεχνολογίες. Σήμερα, τα ερείπια της περιοχής διατηρούν έντονα αποδεικτικά στοιχεία μιας ανθισμένης πολιτιστικής κοινωνίας, προσφέροντας στους ερευνητές πολύτιμες γνώσεις για την πρώιμη εξέλιξη της αστικής ζωής. Το Μέσα Βέρντε είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά εθνικά πάρκα των Ηνωμένων Πολιτειών, που ξεχωρίζει εξαιτίας των εντυπωσιακών πέτρινων κατοικιών που δημιουργήθηκαν από τον αρχαίο λαό των Πουέμπο πριν από περισσότερα από 700 χρόνια. Το πάρκο βρίσκεται σε υψόμετρο περίπου 2.591 μέτρα πάνω στην πλάτωση του Κολοράντο και εκτείνεται σε μια εκτεταμένη περιοχή που περιλαμβάνει πάνω από 4.000 αρχαιολογικές τοποθεσίες, μεταξύ των οποίων διασώζονται διάφορα εκατοντάδες προσεκτικά διαμορφωμένα κλιματικά καταφύγια. Οι δομές κυμαίνονται από μικρά δωμάτια, που μετριούνται μόνο σε λίγα τετραγωνικά μέτρα, μέχρι πολυόρους συγκροτήματα που αποδεικνύουν την προχωρημένη κοινωνική οργάνωση και τις εξαιρετικές οικοδομικές ικανότητες των Πουέμπο. Κάθε κτίσιμο, είτε είναι ένας μίνιμαλ χώρος διαβίωσης, είτε ένα πολύπλοκο πολυόρο, αντανακλά την ικανότητα του λαού να προσαρμόζεται στο σκληρό περιβάλλον της περιοχής. Τα ξηρά λιβάδια, τα πυκνά πεύκα και τα τραχύτατα βραχώδη τοπία σχηματίζουν ένα μοναδικό οικοσύστημα, το οποίο παρήχε την αναγκαία στήριξη για την καθημερινή ζωή των αρχαίων κατοίκων. Η σημασία του Μέσα Βέρντε έχει αναγνωριστεί παγκοσμίως, καθώς έχει ενταχθεί στη λίστα των μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Αυτό το επίτευγμα υπογραμμίζει το ρόλο του ως μια εντυπωσιακή μαρτυρία της διαχρονικής σύνδεσης ανάμεσα στον άνθρωπο και το φυσικό του περιβάλλον, ενώ ταυτόχρονα λειτουργεί ως εστία συνεχούς έρευνας για αρχαιολόγους και μελετητές που αποσκοπούν στην κατανόηση των πολύπλοκων κοινωνικών δομών και των τεχνολογικών επιτευγμάτων του παρελθόντος. Η Καρχιδόνα, η αρχαία πόλη στην ακτή της Μεσογείου της Τινησίας, ήταν κάποτε ένα από τα πιο δυνατά κέντρα εξουσίας και εμπορίου του αρχαίου κόσμου. Ιδρύθηκε από τους Φίνικες στον 9ο αιώνα π.Χ. και σύντομα εξελίχθηκε σε μια ισχυρή αυτοκρατορία με δίκτυα εμπορίου που εκτεινόταν σε όλη την Αφρική και την Ευρώπη. Σήμερα, οι επισκέπτες μπορούν ακόμη να θαυμάσουν τα υπόλοιπα των μεγαλοπρεπών κτηρίων της, όπως το κυκλικό στρατιωτικό λιμάνι, ικανό να φιλοξενήσει εκατοντάδες πολεμικά πλοία, ένα ζωντανό μαρτύριο της ναυτικής της ισχύος. Επιπλέον, τα ερείπια των ρωμαϊκών λουτρών, του αμφιθεάτρου και των δημόσιων πλατιών αποκαλύπτουν την πολιτιστική συνύπαρξη των πουνικών και ρωμαϊκών επιρροών μετά την κατάκτηση της πόλης στο 2ο αιώνα π.Χ. Η Καρχιδόνα αποτελεί πλέον μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO, προσφέροντας στους ταξιδιώτες την ευκαιρία να εμβαθύνουν σε έναν πολιτισμό που κυριάρχησε πάνω στη Δυτική Μεσόγειο για πολλούς αιώνες. Το Μεγάλο Ζιμπάμπουε αποτελεί το μεγαλύτερο αρχαίο λιθοδομικό συγκρότημα στη Νότιο Σάχαρη Αφρική, το οποίο δημιουργήθηκε στον 11ο αιώνα ως πολιτικό και εμπορικό κέντρο ενός ισχυρού βασιλείου. Οι τεράστιοι ξηρολιθότητοι τοίχοι υψώνονται μέχρι τα 10 μέτρα και εκτείνονται σε μήκος που ξεπερνάει τα 200 μέτρα, αποδεικνύοντας την υψηλή τεχνική κατασκευή των κατοίκων, η οποία επιτεύχθηκε εξ ολοκλήρου χωρίς μάλτο. Σήμερα,
Το Μεγάλο Ζιμπάμπουε αναγνωρίζεται ως τόπος παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO, διαφυλάσσοντας την κληρονομιά του αφρικανικού πολιτισμού και υπενθυμίζοντάς μας τη δημιουργικότητα και τη δύναμη του ανθρώπου μέσα στις αιώνες. Οι επιβλητικές δομές, που διατηρούνται σε καλή κατάσταση, μαγνητίζουν τους επισκέπτες με την αίσθηση του μυστικού και της μεγαλοπρέπειας. Η αρχιτεκτονική του συγκροτήματος αποκαλύπτει μια κοινωνία που είχε βαθιά κατανόηση της γεωμετρίας και της αντοχής των υλικών. Οι ερευνητές έχουν εντοπίσει απομεινάρια που μαρτυρούν την τεχνογνωσία στο διαχωρισμό των λίθων, όπου κάθε πέτρα τοποθετήθηκε με τέτοια ακρίβεια, ώστε να δημιουργείται σταθερή δομή χωρίς τη χρήση στερεοποιητικού υλικού. Η διασύνδεση των διαφόρων τμήματων του συγκροτήματος αποκαλύπτει έναν προστεγμένο αστικό σχεδιασμό, με κεντρικές πλατείες και κατοικίες που αντικατοπτρίζουν την κοινωνική οργάνωση του βασιλείου. Η διατήρηση του περιοχής ως παγκόσμιας κληρονομιάς επιτρέπει την εκπαίδευση των επισκεπτών σχετικά με την ιστορία της αφρικανικής αρχαιότητας και ενισχύει το σεβασμό για τις προγενέστερες πολιτιστικές επιτεύξεις. Το Γκιουμπέκλι Τέπε θεωρείται ο αρχαιότερος γνωστός θρησκευτικός τόπος του κόσμου. Χτισμένο πάνω σε έναν ξηρό, αφιλτρωμένο λόφο στην νοτιοανατολική Τουρκία, στην περιοχή που συχνά αποκαλείται το λίκνο του ανθρώπινου πολιτισμού, λουγκάρο των πρώτων αρχαίων κοινοτήτων που εκεί εμφανίστηκαν. Το συγκρότημα αποτελείται από τεράστιους πυλώνες σε σχήμα τάλ, των οποίων το μέσο ύψος είναι περίπου 6 μέτρα και το βάρος φτάνει σε δεκάδες τόνους, οι οποίοι είναι τοποθετημένοι μέσα σε κυκλικές εσωτερικές περιοχές με διάμετρο μεγαλύτερη από 18 μέτρα, αποδεικνύοντας τεχνικές οικοδόμησης πολύ πιο προχωρημένες από ό,τι θα έπρεπε να είναι δυνατόν για μια κοινωνία κυνηγών συλλεκτών. Οι επιφάνειες των λίθων είναι διακοσμημένες με περίπλοκα ανάδλυφα που απεικονίζουν ζώα όπως λιοντάρια, ταύρους, φίδια και πουλιά, καθώς και αφηρημένα σύμβολα, προσφέροντας μια ματιά στη συμβολική σκέψη και τις πνευματικές πεποιθήσεις των ανθρώπων που έζησαν πριν από 11.000 χρόνια. Οι αρχαιολόγοι υποστηρίζουν ότι η μεταφορά και η τοποθέτηση αυτών των τεράστιων λίθων απαιτούσε τη συνεργασία εκατοντάδων ατόμων που χρησιμοποίησαν απλά εργαλεία, ώσου κατάφεραν να οργανώσουν τη δουλειά με σαφή προγραμματισμό και στρατηγική. Σημαντικό είναι ότι το Γκομπέκλι Τέπε είναι παλαιότερο από τις Αιγυπτιακές πυραμίδες, κατά πάνω από 6.000 χρόνια και ακόμη προγενέστερο από το Stonehenge της Αγγλίας, ενώ βρίσκεται σε υψόμετρο περίπου 792 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Η θέση αυτή όχι μόνο καταδεικνύει την αρχιτεκτονική πρόοδο, αλλά προσφέρει επίσης μια νέα προοπτική για την πρώιμη ανθρώπινη κοινωνία, ενδείκνωση ότι η θρησκεία και τα τελετουργικά μπορεί να είχαν αναπτυχθεί πριν από τη γεωργία και τη μόνιμη εγκατάσταση. Μέχρι σήμερα έχει ανασκαφεί μόνο ένα μικρό τμήμα του συγκροτήματος. Το μεγαλύτερο μέρος παραμένει καλυμμένο από έδαφος και βράχια, αφήνοντας την υπόσχεση για μελλοντικές ανακαλύψεις που θα μπορούσαν να επαναπροσδιορίσουν την αντίληψή μας για την ανθρώπινη ιστορία. Επιπλέον, οι αρχικές ανασκαφές έχουν αποκαλύψει μικρότερα κτίρια με μικρότερους στήρους και επιπλέον ανάγλυφα, που υποδηλώνουν μια πολυεπίπεδη χρήση του χώρου και πιθανή κοινωνική ιεραρχία. Οι νέες τεχνολογίες, όπως η τρισδιάστατη σάρωση και η ανάλυση μικροαποθέσεων, υπόσχονται να αποκαλύψουν ακόμη πιο λεπτομερή στοιχεία για το πώς έζησαν οι πρώτοι άνθρωποι σε αυτό το μοναδικό μυστικό τοπίο. Το Γκομπέκλι Τέπε δεν είναι απλώς ένας αρχαιολογικός χώρος. Είναι μια ζωντανή μαρτυρία μιας καθοριστικής στιγμής στην εξέλιξη του πολιτισμού, που συνεχίζει να εμπνέει επιστήμονες και επισκέπτες με το αίσθημα θαυμασμού για τις αρχαίες ανθρώπινες προσπάθειες να συνδεθούν με το Θείο. Το Μπορομπούδουρ είναι ένας τεράστιο συγκρότημα βουδιστικών ναών που βρίσκεται στην κεντρική Ιάβα της Ινδονησίας. Δημιουργήθηκε τον 9ο αιώνα υπό τη δύναμη της δυναστείας Σαϊλεντρά. Ο σχεδιασμός του θυμίζει μια τεράστια πυραμίδα με σκαλοπάτια, η οποία αποτελείται από 9 επίπεδα, 6 τετράγωνα πλατφόρμες και 3 κυκλικές τέρασης, συνδυάζοντας βαθιά θρησκευτική συμβολική σημασία με την προχωρημένη μηχανική τεχνολογία της εποχής του. Η δομή υψώνεται περίπου 35 μέτρα, προσφέροντας πανοραμική θέα στο γύρο τοπίο, με τα βουνά και τα δάση της περιοχής να απλώνονται κάτω από το μοναδικό αυτό μνημείο.
Η κατασκευή του βασίζεται σε πάνω από 2 εκατομμύρια πετρώματα ηφαιστειακού τύπου, τα οποία τοποθετήθηκαν με εξαιρετική ακρίβεια. Κάθε πέτρα είναι κομμένη ώστε να αγκαλιάζει την επόμενη, δημιουργώντας ένα δίκτυο αλληλοσυνδεόμενων στοιχείων που δεν απαιτούν σκουπιδιά. Οι λεπτομερείς ανάγλυφοι πίνακες που διακοσμούν τις επιφάνειες απεικονίζουν ιστορίες από τις βουδιστικές γραφές, αποδεικνύοντας την τέλεια συνύπαρξη πίστης και καλλιτεχνίας. Οι επισκέπτες έχουν τη δυνατότητα να περιηγηθούν σε περισσότερες από 2.600 ανάγλυφες πλάκες και σε περισσότερες από 500 αγαλματίδια του βουδού, τα οποία είναι τοποθετημένα κατά μήκος των διαδρόμων, κάθε ένα δημιουργημένο με προσοχή, ώστε να μεταφέρει φιλοσοφικές διδασκαλίες μέσω των εικόνων. Η όλη δομή λειτουργεί ως ένα εκτεταμένο κοσμικό διάγραμμα της βουδιστικής κοσμολογίας, καθοδηγώντας τους προσευχόμενους από τα κατώτερα επίπεδα, που συμβολίζουν την παγκόσμια επιθυμία και το υλικό κόσμημα, προς τα ανώτερα επίπεδα που αντιπροσωπεύουν την φώτιση και την πνευματική απελευθέρωση. Η διαδικασία αυτή ενσωματώνει μια βαθιά μεταφορική πορεία, όπου κάθε σκαλοπάτι αντιπροσωπεύει ένα βήμα προς την εσωτερική αναζήτηση. Η εντυπωσιακή τεχνική αδράντο, χωρίς τη χρήση σκόνης, αποδεικνύει την αριστοτεχνική δεξιοτεχνία των δημιουργών, οι οποίοι κατέκτησαν την ικανότητα να συνδέουν βαριά πέτρινα μπλοκ με ακριβή γεωμετρική ευθυγράμμιση. Σήμερα, το Μπορομπούδουρ έχει αναγνωριστεί ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO, παραμένοντας ένα από τα πιο σημαντικά βουδιστικά μνημεία παγκοσμίως. Παραμένει ζωντανή μαρτυρία της ενωμένης δύναμης θρησκείας, τέχνης και αρχαίας επιστήμης, διατηρώντας το μυστήριο και την αίσθηση θαυμασμού για όλους όσους το επισκέπτονται. Το Angkor Wat είναι το μεγαλύτερο θρησκευτικό μνημείο του κόσμου. Βρίσκεται στην Καμπότζη και ανεγέρθηκε στον 12ο αιώνα υπό την εξουσία του βασιλιά Σουριαβαρμάν δεύτερου, ως διακριτικό της ισχύος και της προχωρημένης αρχιτεκτονικής της αυτοκρατορίας των Χμέρ. Το συγκρότημα εκτείνεται πάνω από 400 στρέμματα που αντιστοιχούν περίπου σε 162 εκτάρια και περιβάλλεται από ένα φράγμα σχεδόν 189 μέτρα πλάτος και 200 μέτρα μήκος, αποκαλύπτοντας την εξαιρετικά ανεπτυγμένη υδραυλική μηχανική των αρχαίων Χμέρ. Η κεντρική αψίδα του μνημείου αποτελείται από 5 κεντρικούς πύργους. Ο κυριότερος, ή κεντρικός πύργος, υψώνεται περίπου 65 μέτρα, συμβολίζοντας το όρος Μέρου, τον ιερό κοσμικό άξονα της Ινδουιστικής μυθολογίας, ενώ οι 4 βοηθητικοί πύργοι αγκαλιάζουν το κεντρικό τμήμα, ενισχύοντας την αίσθηση ισορροπίας και αμεταβλητότητας. Η εξωτερική γκαλερί διασχίζει σχεδόν 800 μέτρα και διακοσμείται με σχεδόν 286 μέτρα ανάγλυφα που απεικονίζουν εντυπωσιακές σκηνές από τα έπι Ραμαϊνά και Μαγκαμπατά, καθώς και ουράνιους χορευτές Αψάρα, προσφέροντας ένα μοναδικό παράθυρο στην πλούσια πνευματική και καλλιτεχνική παράδοση των Χμέρ. Το Angkor Wat δεν αποτελεί μόνο θρησκευτικό συγκρότημα. Αποτελεί και σύμβολο πολιτισμού και πολιτικής εξουσίας, αντανακλώντας τη συναρπαστική σύνδεση μεταξύ πίστης, φύσης και κυριαρχίας. Κατά την ανατολή του ηλίου, ολόκληρο το μνημείο λάμπει σε χρυσό-πορτοκαλί αποχρώσεις, οι οποίες αντανακλούν στην επιφάνεια του φραγμού, δημιουργώντας μια εντυπωσιακή θέα που ενισχύει την αίσθηση της αιώνιας παρουσίας αυτού του λαμπρού πολιτισμού. Το φωτεινό φως του αυγού φωτίζει τις λεπτομέρειες των ανάγλυφων, τις γλυπτές μορφές και τις περίπλοκες σκαλιστές επιφάνειες, προσδίδοντας στο χώρο μια αίσθηση μυστήριου μεγαλείου. Με τη συγκλονιστική κλίμακά του, τις ακριβείς λεπτομέρειες, την εξαιρετική τεχνική κατασκευή και τη βαθιά ιστορική σημασία, το Angkor Wat παραμένει ζωντανός μάρτυρας της ανθρώπινης δημιουργικότητας και οργάνωσης περισσότερο από 8 αιώνες μετά την ολοκλήρωσή του και συνεχίζει να εμπνέει επισκέπτες και ερευνητές με το ακαταμάχητο μυστήριο και τη σιωπηλή μεγαλοπρέπεια που προσφέρει. Το μεγάλο σφίγγα της Αιγύπτου, που βρίσκεται στην πλατεία της Γκίζας, αποτελεί ένα από τα πιο εντυπωσιακά και αρχαία μονολιθικά γλυπτά του κόσμου, σκαλισμένο άμεσα από φυσικό ασβεστολιθικό βράχο πριν από περίπου 4.500 χρόνια. Με διαστάσεις που φτάνουν περίπου σε 73 μέτρα σε μήκος, 20 μέτρα σε ύψος και 19 μέτρα σε πλάτος, το άγαλμα συνδυάζει το σώμα ενός λιονταριού με το κεφάλι ενός ανθρώπου,
ενσώματον την έννοια της δύναμης και της σοφίας που εκτιμούσαν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι. Τα πλατιά του μάτια και το εκλεπτισμένο πρόσωπο θεωρούνται ότι αναπαριστούν έναν φαραώ, ενώ το εκτεταμένο σώμα του λιονταριού δημιουργεί μια κυριαρχική φιγούρα που λειτουργεί ως αιώνιος φύλακας της ερήμου και των κοντινών πυραμίδων. Η σφαγή του σώματος έγινε από στρώσεις ασβεστολιθαίου διαφορετικής σκληρότητας, γεγονός που προκάλεσε ταχύτερη φθορά του σώματος σε σύγκριση με το κεφάλι, αφήνοντας εμφανή σημάδια του χρόνου και των σκληρών συνθηκών της ερημικής κλιματικής περιοχής. Η μοναδική του κατασκευή, χωρίς τη χρήση τμήματων ή ενσωματωμένων στοιχείων, αποδεικνύει την ικανότητα των αρχαίων τεχνητών να μεταμορφώνουν ολόκληρο το βράχο σε ένα ενιαίο άγαλμα, κάτι που απαιτούσε ακριβή γνώση της γεωλογίας και εξειδικευμένες τεχνικές σμιλεύσεως. Η επιλογή του ασβεστολιθικού υλικού, με τις φυσικές του διαφορές σκληρότητας, συνέβαλε στο να διατηρηθεί το κεφάλι με περισσότερη ακρίβεια, ενώ το σώμα, πιο εκτεθειμένο στα ακραία ηλιακό φως και τις αμμοβολές, παρουσιάζει σημάδια φθοράς που μαρτυρούν τη διαρκή αλληλεπίδραση μεταξύ ανθρώπινου έργου και του αδιάλειπτου χρόνου. Η παρουσία του, σε συνδυασμό με τις πυραμίδες της περιοχής, δημιουργεί ένα οπτικό σύνολο που αντιπροσωπεύει τη διασύνδεση μεταξύ θρησκευτικής πίστης, πολιτικής εξουσίας και φυσικής ανθεκτικότητας. Σήμερα, το Μεγάλο Σφίγγα στέκεται όχι μόνο σε ένα αρχαιολογικό θησαυρό, αλλά και ως ζωντανή απόδειξη της τεχνικής ικανότητας, της θρησκευτικής οπτασίας και της συμβολικής ισχύως ενός πολιτισμού που έφτασε στην κορυφή του. Ενώ επιστήμονες και αρχαιολόγοι εξακολουθούν να μελετούν το άγαλμα, προσπαθώντας να κατανοήσουν τις τεχνικές που χρησιμοποίησαν οι δημιουργοί του και το συμβολικό μήνυμα που πρόκειται να μεταφέρει στις επόμενες γενιές.